Τι εννοείται να μην δίνεται ελληνική ηθαγένεια σε κανένα? Αυτοί που γεννιούνται εδώ, τι θα γίνεται? Πώς υλοποιούνται όλα αυτά άμεσα και ποια είναι η σκέψη για την οργάνωση και άμεση προστασία μας? Δεύτερη ερώτηση. Πώς θα ενωθούν οι λίγοι αλλά αρκετοί για να ανατρέψουν τους φαύλους? Ερώτηση συγκεκριμένη. Υπάρχει επαφή με κινήματα για ενωτική δράση? Επόμενη ερώτηση. Όσοι γεννιούνται εδώ θα πρέπει να παίρνουν την ελληνική ηθαγένεια? Εμένα η ερώτησή μου είναι μία, λέει ένας φίλος έτσι. Όλοι εμείς που μένουμε στην επαρχία και τα νησιά, τι πρέπει και τι μπορούμε να κάνουμε για να αλλάξουμε την κατάσταση από εδώ? Ένας άλλος φίλος λέει, εάν μπορώ να κάνω μια μοναδική ερώτηση, είναι αυτή. Πώς θα ανατραπεί το φαύλο σύστημα δημοκρατικά την ώρα που δεν έχουμε πολίτες, αλλά και κατά μεγάλη πλειοψηφία άβουλα φοβισμένα πρόβατα? Η θέση ενάντια στα κόμματα δημιουργεί προϋπόθεση δημιουργίας νέου κόμματος από το Let Me Free? Αυτές είναι οι ερωτήσεις. Απαντήστε. Ξεκινήσω από το τελευταίο. Αν οι πολίτες είναι άβουλα όργανα. Αν οι πολίτες είναι άβουλα όργανα, δυστυχώς αυτός ο οργανωμένος λαός πάει για να πεθάνει. Δυστυχώς. Αυτό λέει η ιστορία. Διαβάστε οποιαδήποτε ιστορία, κοινωνικά κινήματα, πέστε τα επαναστατικά, ριζοσπαστικά, όπως θέλετε πέστε τα. Τι θα κάνουν οι πολίτες στα νησιά? Στα νησιά μπορούν να κάνουν μια μορφή δημοβουλίων, να εκφράσουν τη δική τους ψυχή, τη δική τους συνείδηση, τη δική τους αντίδραση. Ένα άλλο θέμα. Όσον αφορά εσένα τα δικά σου θέματα. Ναι. Για άλλες ερωτήσεις, δεν ξέρω. Για βγάλτε. Για την ελληνική ηθαγένεια. Ελληνική ηθαγένεια. Και τι θα γίνεται με αυτούς που γεννιούνται εδώ? Ελληνική ηθαγένεια. Λοιπόν, το σύστημα που δίνει ηθαγένεια εκεί όπου γεννιέται κανείς λέγεται jus soli. Ήταν το αμερικάνικο, το αγγλοσαξονικό σύστημα, γιατί θέλαν να γεμίσουν τις απικίες στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εμείς εδώ ως λαός είμαστε γεμάτος και γηγενείς. Δεν χρειαζόμαστε άλλους. Χρειαζόμαστε να μπορέσουμε να ζήσουμε. Γιατί αν αυξηθεί, σας το λέω τεχνικά, αν αυξηθεί η απόδοση ηθαγένεια σε οποιονδήποτε γεννιέται εδώ αλλοδαπό, μιλάμε για αλλοδαπούς, μισό λεπτό, θα συμπεριφέρονται ρατσιστικά σε 5 χρόνια, σε 10 χρόνια, θα συμπεριφέρονται ρατσιστικά εναντίον μας και θα μας έχουν εξοβελήσει, εξωστρακίσει από τον τόπο μας. Είπαμε ότι έχουμε μια πατρίδα, μπορούμε να την προστατεύσουμε. Αυτό το καταστάλαγμα που είπα στην αρχή δεν βγήκε έτσι αυθαίρετα, βγήκε μετά από πολλή σκέψη. Και αν δεν επιτρέπετε ούτε σωστό δημοψήφισμα δεν θα μπορούμε να κάνουμε. Λοιπόν, να σας θυμίσω τι λέγανε οι μουσουλμάνοι που είχαν μαζευτεί στην Ομόνια το Σεπτέμβριο του 2012. Η δημοκρατία είναι πεθαμένη. Το λένε στην Ομόνια, προσέξτε, που έπρεπε να ομονοούν με την Ελλάδα που έδωσε αγώνα για δημοκρατία από αρχαιότατο χρόνο. Και έρχονται και λένε Mohammed is coming. Έδωσε ηθαγένεια σε αυτούς και θα σας πούν Mohammed is coming και Μωαμεθανικό δίκαιο στο σπίτι σας. Συγγνώμη δηλαδή. Λοιπόν, έχουμε κάποια άλλη. Η θέση ενάντια στα κόμματα δημιουργεί την προϋπόθεση δημιουργίας νέου κόμματος από τη Let Me Free? Μπορεί να γεννήσει το Let Me Free ένα νέο πολιτικό φορέα. Είναι θέμα των πολιτών. Γιατί είδατε και είπε και κάποιος, πήγε στην εφορία και βρήκε τους Έλληνες πολύ παθητικούς. Το παίρνω αυτό για να απαντήσω στην άλλη κυρία, τι θα κάνουμε εμείς? Ο κόσμος θα πεθαίνει. Ναι, όσο η πλειοψηφία είναι παθητική, δυστυχώς θα πεθαίνουν οι άνθρωποι μέσα σε αυτό το εγκλωβισμένο κοινωνικοπολιτικό σύστημα που έχει εξουσία. Δυστυχώς. Και το είπαμε και προηγουμένως. Εάν ο λαός είναι παθητικός, δεν σκέφτεται, δεν συλλογάται συλλογικά όπως η αρχαία ελληνική εκκλησία στο Δήμο, έτσι, ή νυν δημοβούλια ή όπως τα πέστε, μαραθών, που θέλει να είναι ένα ριζοσπαστικό νέο κοινωνικοπολιτικό ρεύμα με πυγμή. Εγώ αυτό βλέπω πίσω από το Μαραθώνα 2013. Εάν δεν υπάρξουν τέτοιες φωνές, δεν θα λυγίσουν οι λίσταρχοι πολιτικοί. Θα νομοθετούν αυτά που γουστάρουν μέσα σε 1 λεπτό και στο 12 παρά 5. Λοιπόν, να προχωρήσω.
Να προχωρήσω. Λοιπόν, τι κάνουμε μέχρι να μπορούμε να τους καταργήσουμε? Ή θα εφαρμόσεις, το σωστότερο είναι παράλληλα, συλλογικά, ενωτικά όμως, γιατί μπορεί να είναι συλλογικά, να μαζευτούμε 2 συλλογικότητες και να πούμε συλλογικά και να είμαστε 2.000 άτομα. Δεν επαρκούν 2.000 άτομα. Θα πρέπει να γίνει ένας στην αρχή ως πολιτικός φορέας, αλλά κοινωνικό πολιτικό ρεύμα γρήγορα, που να συγκεντρώσει πανελλαδικός γύρω στο 500.000 ανθρώπους. Πανελλαδικός. Αλλά συντονισμένη, οργανωμένη φωνή. Μόνο αυτή η οργανωμένη φωνή μπορεί να αποτελεί είδηση. Ο άλλος κύριος από τις Σοφάδες πέταξε 5.000 τρακτέρ. 5.000 τρακτέρ εδώ στις Σοφάδες, 5 από εκεί. Λοιπόν, μισό λεπτό. 500.000 Έλληνες πολίτες μπορούν να αποτελέσουν είδηση, και τότε τα μέσα μαζικής ενημέρωσης τα μεγάλα έρχονται στην είδηση και στην επικαιρότητα. Λοιπόν, μισό λεπτό. Το ζήτημα είναι ότι το σύστημα χρησιμοποιεί και χτυπάει τον κόσμο αλίπητα με νέο φορολογικό τρόπο. Αριστοτέλης, φιλόσοφος, Έλληνας, πολιτικός από αρχαιότερων χρόνων, είπαν: η τυραννία χρησιμοποιεί μία μέθοδο. Βάζει αισχρούς φόρους, δημιουργεί αισχρά χρέη και απορροφά, προσέξτε, στα ελληνικά, απορροφά τις περιουσίες των πολιτών. Δηλαδή τα περιουσιακά σου δίκαια. Έρχονται τώρα και σου πετάνε διαμέσου Κύπρου, Σόιμπλε κλπ. Οι αποταμιευτές, οι καταθέτες, θα συμμετέχουν στον επενδυτικό κίνδυνο των τραπεζών. Ποιος ήταν αυτός ο επενδυτικός κίνδυνος? Θα σας δώσω άμεσο συνδυασμό. Τροπολογία στη Βουλή, στο παραπέντε, να απαλλάσσονται οι πρόεδροι των τραπεζών και των διοικητικών συμβουλίων για τα δάνεια που έχουν δώσει κάπου, να απαλλάσσονται, προσέξτε, για κακουργήματα απιστίας, οι ιδιωτικές τράπεζες. Και για απιστία εν τη υπηρεσία, τη ζημιά που κάνουν από τη διαχείριση, οι κρατικές τράπεζες, οι διευθυντές και τα διοικητικά συμβούλια. Τι είναι όμως αυτά? Είναι η δική σου αποταμίευση. Καταλάβατε πώς αστρώνε την περιουσία. Να θυμίσω ότι από φορολογικούς νόμους οι Αμερικανοί επαναστάτησαν εναντίον των Άγγλων και δημιούργησαν κράτος. Εμείς κράτος έχουμε. Πολίτες είμαστε. Το θέμα είναι να φύγει αυτή η γκλαμουριά που συμπεριφέρεται ως λησταρχείο. Και έρχομαι και απαντώ στην ερώτησή σας, κύριε δημοσιογράφε. Σκέτο, δημοσιογράφε. Να δημευτεί η περιουσία τους. Ναι, πρώτα δεσμεύεται, μετά δημεύεται. Και να μην μπουν φυλακοί. Εγώ λέω υπόγειες φυλακές, να μην βλέπουν ελληνικό ήλιο ποτέ τους. Μισό λεπτό. Λένε να δουλεύουν. Για να καταλάβουν πως βγαίνει το καρβέλι και να δουλεύουν στους δήμους. Εγώ δεν τους εμπιστεύομαι, γιατί έχουν τέτοια δολιότητα που δεν ξέρω και τι θα κάνουν στους δήμους που θα δουλεύουν μετά. Δεν τους εμπιστεύομαι. Μέσα να στερηθούν την ελευθερία τους. Ανάκληση απαγόρευση θανατικής ποινής. Βάζετε θέμα διεθνών συμβάσεων τώρα. Λοιπόν, το θέμα όλο είναι, μπορείτε να πείσετε, είμαστε μειοψηφία, αντιδρούμε, το βλέπετε όλοι σας εδώ πέρα, σκεφτόμαστε τι θα κάνουμε. Μπορείτε να πείσετε τους συμπολίτες μας που ψήφισαν αυτούς τους οικονομικούς δολοφόνους, και αυτοί οι οικονομικοί δολοφόνοι που εξαπάτησαν αυτή την πλειοψηφία στρέφονται και εναντίον αυτών. Και το βλέπετε σήμερα. Κύριε Σακά, ξέρετε πόσο γρήγορα πέφτουνε? Να σου πω εγώ τον τρόπο. Ναι, να το πείτε. Σε μια εβδομάδα. Να το πείτε. Εάν όλος ο κόσμος πάει στις εφορίες και κάνει αυτό που κάναμε προχτές, που τους θέσαμε πρώτον ευθυνών τους. Οτιδήποτε υπογράψουν που είναι για κατάσταση περιουσίας ή εις βάρος μας, θα πάνε φυλακή, διότι παραβαίνουν τον όρκο που δώσανε όταν γίνανε δημόσιοι υπάλληλοι. Λοιπόν, μισό λεπτό. Είναι υπεύθυνοι έναντι του συντάγματος και νόμου. Μισό λεπτό. Όταν εφαρμόζουν πράξεις της διοίκησης του είναι παράνομες. Μισό λεπτό.
Δεν είναι τόσο εύκολο. Να σας το πω λίγο νομικά, να σας το περάσω το θέμα αυτό. Ο δημόσιος υπάλληλος, όταν βλέπει αντισυνταγματική ενέργεια, μπορεί να διαμαρτυρηθεί στον προϊστάμενό του, αλλά είναι υποχρεωμένος να εκτελέσει το αντισυνταγματικό. Το καταλάβατε? Άλλο. Δεν παραιτείται όμως. Εγώ παραιτήθηκα, ήμουν ισόβιος δικαστικός και είχα 15 χρόνια μπροστά μου. Έτσι. Δεν παραιτούνται, δεν σκέφτονται όλοι το ίδιο. Γι' αυτό είμαστε μειοψηφία, να το καταλάβετε. Δεν σκέφτονται όλοι το ίδιο. Λοιπόν, μισό λεπτό, θα έρθουμε και στο άλλο. Μισό λεπτό. Αυτό το οποίο κάνει και ο Μαραθών 2013 και η κυρία Κρητικοπούλου, που τους είχα υποδείξει τα προπήλαια. Δημόσια μομφή και έξω από τις εφορίες και έξω από τα δικαστήρια. Θέλουμε πραγματική δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Έχουμε νόμους, νομικό χάος, δικαιοσύνη δεν την έχουμε. Και φτιάχνουν συνέχεια στη Βουλή νόμους που εξυπηρετούν τη δολιότητα, τους φτιάχνουν και στο παραπέντε μεσάνυχτα, άλλο και αυτό. Υπάρχει και αυτός ο τρόπος. Λοιπόν, δημόσια μομφή, αλλά συλλογικά πολιτών όμως. Έξω από δημόσια εφορία, έξω από τα δικαστήρια. Θέλουμε δικαιοσύνη και όχι υποκρισία. Δεν μπορεί η δικαιοσύνη ως τελευταίο οχυρό της δημοκρατίας να έχει καταντήσει οχυρό υποκρισίας. Αυτά ζούμε. Ζούμε αυτή τη σαπίλα μέσα στην καθημερινότητα. Αγωγές, μηνύσεις που λέτε. Έχουν προχωρήσει αρκετές μηνύσεις, μερικές μπήκανε στο αρχείο. Να σας θυμίσω εγώ όμως τη δική μου μήνυση που ήταν κατά της ΙΒ Βουλής Β Τακτική Συνόδου, διότι είχε εισαγγελική αρμοδιότητα για δίωξη υπουργών για απιστία. Την κάνανε αυτοί οι βουλευτές που την κάνανε το Πασόκ, αλλά την αφήσανε στην άκρη για να τη χρησιμοποιήσουν μετά που πήραν τις εκλογές, να μιλάνε δήθεν για δικαιοσύνη και συγχρόνως κάναν συνεννοήσεις με το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο για να μας ξεπροβάλλουν μετά τα άλλα κόλπα με τις υπόγειες διαδρομές και τη χρέωση της χώρας. Λοιπόν, όσον αφορά, επομένως ήταν εκ του πονηρού, έπρεπε να δουλέψουν και να ασκήσει η Βουλή τα εισαγγελικά της καθήκοντα στη ΙΒ Βουλή Β Τακτική Σύνοδο. Πήγανε διακοπές από 9 Μαΐου, άκουσαν οι βουλευτές από 9 Μαΐου διακοπές το 2009. Και εδώ τους στέλνουν στους άλλους στην εφεδρεία, η ίδια παράταξη. Στην εφεδρεία παρακαλώ. Λοιπόν, δηλαδή στην ανεργία. Το άλλο θέμα, ως προς τα χρήματα. Η Ελλάδα βρέθηκε να χρωστάει όσα χρωστάει, αφού διαπιστωθεί το επαχθές, το απεχθές χρέος, και να δούμε και τις προμήθειες πρωθυπουργών που πήραν, που συνετέλεσαν σε αυτές τις συμβάσεις, τις πονηρές. Έτσι. Γιατί βγήκε και ένα βιβλίο και μίλαγε από Κοζάνη, κάποιου εκεί πέρα, κάποιες κυρίας, που μίλαγε για 5% προμήθεια υπήρχε από παλιότερα σε τέτοιες περιπτώσεις. Λοιπόν, καλός ή κακός βρέθηκε σε χρέος η Ελλάδα. Αυτό που μπορεί να κάνει η Ελλάδα, γι' αυτό έφτασε σε αυτό το συμπέρασμα, είναι να γυρίσει στην εθνική της κυριαρχία. Να ασκήσει σαν αυτεξούσιο κράτος την εθνική της κυριαρχία. Τι μπορεί να κάνει ένα κράτος από παλαιοτάτων χρόνων, βασιλείς, αυτοκράτορες, φεουδάρχες, και βγαίνει και ένας βουλευτής και τα διαφημίζει, τα νομίσματα, έκανε το νόμισμα. Με αυτό κυριαρχούσε. Όσο δίκαια απένιμε το νόμισμα, πλήρωνε κλπ, τόσο υπήρχε και δικαιοσύνη. Και μπορούσε και ζούσε ο κόσμος. Και ένα ανταλλακτικό μέσο στα χέρια του. Αυτό που μπορεί να κάνει η Ελλάδα είναι να φύγει από το ευρώ, να επιστρέψει στο εθνικό της νόμισμα και με την παραγωγή του εθνικού νομίσματος ας πληρώσει πρώτα τα εσωτερικά χρέη που έχει στους πολίτες, στα ασφαλιστικά ταμεία, στις συντάξεις, στους μισθούς, για να κινηθεί η αγορά, να ζωντανέψει η ελληνική αγορά. Δεν χρειαζόμαστε δάνεια. Να κοπούν τα δάνεια. Θα πληρώσουμε αυτά αφού τα ελέγξουμε, εάν τα χρωστάμε και πώς τα χρωστάμε. Αλλά επειδή δημιουργήσανε ζημιά πρωθυπουργοί, υπουργοί και βουλευτές, ας δεσμευτεί η περιουσία αυτών αλληλέγγυα και ισολόκληρα. Τι σημαίνει αυτό
ως δικηγόρος, αλληλέγγυα εις ολόκληρο, πιάναμε τον πρώτο πρωθυπουργό, πόση περιουσία έχεις τόση. Δεν επαρκεί, πάμε στον άλλον, πάμε στον άλλον. Δηλαδή θα ευθύνεσαι για όλο το χρέος με όλη την περιουσία. Να περάσει, θέλετε διαμέσου ενός κινήματος, σαν άποψη, να ακουστεί. Θέλετε μετά, άμα σχηματιστεί ένας πολιτικός φορέας, να το νομοθετήσει την επόμενη μέρα που η Βουλή θα συγκροτηθεί σε Βουλή, σε σώμα. Σε 5 λεπτά γίνεται. Οι τροπολογίες περνάνε 12 παρά 1 και ψηφίζονται. Λοιπόν, όλα αυτά που είχα πει σαν επισημάνσεις, σημεία για ενωτικές σκέψεις, είναι μετά από πάρα πολλή σκέψη, αλλά είναι πρακτικές λύσεις που αν τις μπουν σε εφαρμογή, καθώς λειτουργούν, δίνουν λύσεις σε άλλα προβλήματα, τα οποία δεν μπορούμε να τα αναπτύξουμε τώρα εδώ πέρα. Όσον αφορά λοιπόν, γιατί είπε και κάποιος κύριος, εντάξει για το ευρώ, έξοδος από την Ευρωζώνη. Τι θα γίνει και με την Ευρωπαϊκή Ένωση? Διαχρονικά σε συμφέρει να βγεις από την Ευρωζώνη, διότι η Ευρωζώνη είναι προχωρημένο στάδιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο αποδείχθηκε παγίδα για τις χώρες της περιφέρειας της Ευρώπης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συμφέρει διαχρονικά, θα το κρίνεις ανάλογα με το πέρασμα του χρόνου, να παραμείνεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όχι στην Ευρωζώνη, γιατί υπάρχουν συλλογικά όργανα τα οποία ρυθμίζεις διπλωματικές σχέσεις και αλληλεγγύη λαών μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Από αυτή την πλευρά σας συμφέρει. Μισό λεπτό. Όχι, είναι γραμμένα και μπορείς να τα επικαλεστείς. Έτσι θα μιλάς. Νομικά έτσι θα μιλάς. Δεν μπορείς να μιλάς με την αντίληψη του καφενείου ή του γηπέδου. Και την αλληλεγγύη νομικά να μου τη στείλετε. Ποιο είναι το άρθρο? Λοιπόν, ανοίξτε την εκεί πέρα και θα τη δείτε. Όσον αφορά, δεν έχω ολοκληρώσει το σκεπτικό μου. Είπαμε προηγουμένως, δεν μπορούν τα σύνορα να είναι σουρωτήρι. Θα πρέπει λοιπόν να διασφαλίζονται τα σύνορα από τους αλλοδαπούς. Και ειδικά Αιγαίο ή και άλλες πλευρές. Συγγνώμη. Εγώ είπα το εξής. Ο στρατός να είναι πράγματι ο σαμουράι των συνόρων. Και οι σαμουράι είχαν όπλα εκεί στην Ιαπωνία και υποστήριζαν τα σύνορα. Εννοείται. Υπάρχουν βέβαια αντιρρήσεις και λοιπά για την είσοδο, συνθήκες και... Δεν συμφωνούμε κύριε με το Μάστριχτ, διότι μας δημιούργησε αυτό το πρόβλημα εισόδου αλλοδαπών και έκανε την Ελλάδα αποθήκη αλλοδαπών. Λοιπόν, ας τους πάρει η Γερμανία, η Αυστρία και η Ολλανδία, εάν θέλει βάσει της αλληλεγγύης να βοηθήσει. Εάν μας πούν ότι αυτό αποτελεί παραβίαση Ευρωπαϊκής Ένωσης, ερμηνεύστε το όπως θέλετε. Εσείς, η Μέρκελ και οι λοιποί, δεχτήκατε με όλα αυτά ότι πρέπει να τροποποιηθούν η σύμβαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ζητούμε τροποποίηση όπως ζητάτε κι εσείς, αλλά τη ζητάτε για να υποστηρίξετε μόνο τη Γερμανία. Και το ευρώ ως προχωρημένο προπύργιο του Μάρκο. Γιατί αν η Γερμανία δεν έφτιαχνε με το γαλλογερμανικό άξονα, δεν έφτιαχνε το ευρώ, δεν θα μπορούσε να εισχωρήσει στις οικονομίες των άλλων κρατών της περιφέρειας και ειδικά στην Ελλάδα. Γιατί βλέπουμε τώρα ότι σφουγγαρίζουν όλο το ευρώ μέσα από την ελληνική αγορά. Και όχι μόνο, και το πάνε και από τις καταθέσεις να πάρουνε και να σου φάνε τα χρήματά σου, την αποταμίευσή σου, τον υδρότα σου, το ακίνητο που πούλησες, το χωράφι σου που πούλησες. Μία τα πήραν με τα ομόλογα, τα κόψανε με το haircut, τώρα σου πάρουν και τις καταθέσεις. Για να δούμε μετά το Πάσχα τι θα γίνει. Λοιπόν, αυτή είναι η άποψή μου και για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αφού κύριοι Γερμανοί θέλετε τροποποίηση, ναι, τροποποίηση και σε αυτά τα σημεία. Θα υποστηρίξουμε την εθνική μας υπόσταση. Αυτή είναι η πατρίδα μας, αυτή είναι ο τόπος μας. Εγώ να σας εκμυστηρευτώ, δεν έχω πάει ποτέ στο εξωτερικό και δεν έχω αφήσει ούτε ένα ευρώ σε άλλη χώρα στο εξωτερικό. Μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, για να κατασταλάξω. Μη σας φαίνονται πολλά πράγματα περίεργα. Πρέπει να μπουν σε μία ρότα
που να ισοσκελίζεις σαν την διχοτόμο του Αριστοτέλη, δηλαδή να κρατάς κάποια απόσταση από τις πλευρές, που να είσαι και μέσα στα νομικά, αλλά να εκφράζεις αυτή την οργή σου μέσα σε κοινωνικό πλαίσιο. Κοινωνικό πλαίσιο. Και τα προπήλαια για να εκδηλωθεί εκεί η μομφή και η εφορία. Και τα δικαστήρια απ' έξω θέλουμε δικαιοσύνη και όχι υποκρισία. Έτσι. Δημόσιες μομφές φοβούνται. Διότι οι δημόσιες μομφές όταν γίνουν από μεγάλες συλλογικότητες αποκτά είδηση. Και άλλο που δεν θέλουν και άλλα κινήματα στο εξωτερικό, Ισπανία, Ιταλία και ούτω καθεξής. Αυτές λοιπόν οι δημόσιες μομφές είναι δυνατές γροθιές κατά του συστήματος. Φρενάρουν, όσο και αν είναι λίσταρχοι, τους φρενάρουν τους λίσταρχους. Τους πολιτικούς που νομοθετούν όπως νομοθετούν. Και προσπαθούν να φτιάξουν νέους νόμους χαράτσια και τελικά με το νέο φόρο περί ακινήτων θα πληρώνεις περισσότερο από ό,τι πλήρωνες με το ΕΤΙΔΕ. Τους ξέρουμε. Λοιπόν, εμένα η πίστη μου είναι η εξής. Ότι πρέπει οι Έλληνες πολίτες να συσπηρωθούν, να δημιουργήσουν ένα κίνημα τουλάχιστον 500.000 ανθρώπων, μισού εκατομμυρίου. Είναι δύσκολο γιατί είδατε τι διαπίστωσε. Παθητικότητα. Αν δεν ξεπεραστεί αυτό το φράγμα της παθητικότητας, συγγνώμη, αυτό το κράτος μαραζώνει και θα ζει ως περιφέρεια της Ευρώπης. Και θα διοικούν οι περιφερειάρχες. Λοιπόν, τους εκμεταλλεύτηκαν τα κόμματα γιατί πολλοί προσέτρεξαν σε κόμματα κατεστημένα. Λοιπόν, να ολοκληρώσω. Και το μεν στο μαραθώνα και το δε ως διαμαρτυρία μομφή στα προπήλαια που είναι χώρος των αρχαίων Ελλήνων φιλοσόφων και μίλαγαν για δίκαιο, μπορούν να αποτελέσουν μορφές γροθιάς κατά του διεφθαρμένου πολιτικού συστήματος. Όσο πιο πολύ ενωθούν, τόσο το καλύτερο. Αλλά το καταστάλαγμα παράλληλα πρέπει να είναι το εξής. Ότι θα πρέπει να σχηματιστεί πολιτικός φορέας που να έχει έκφραση οργανωμένα σε όλη την Ελλάδα. Για να μπορεί να αντιπαλέψει τα κατεστημένα κόμματα που δρομολογούν αυτές τις καταστάσεις. Δεν υπάρχει τρόπος πιο ευέλικτος μέσα σε αυτή την τελευταία διετία. Δεν βλέπω άλλο τρόπο στην τελευταία διετία. Ή θα πείσετε και τους άλλους, την πλειοψηφία των συμπολιτών μας που ψήφισαν όπως ψήφισαν, εξαπατήθηκαν, είπαν προηγουμένως για εξαπάτηση εκλογέων. Πού είναι οι εξαπατηθέντες? Νομική φόρμουλα και μπορούσαν να βρεθούν και να κάνουν δημόσια μομφή, έτσι, έξω από δικαστήρια παραδείγματος χάρη, έξω από τον Άριο Πάγο, έξω από τα κόμματα τα συγκεκριμένα. Δεν τους είδα, όμως λούφαξαν. Είναι η παθητικότητα που διαπίστωσε ο Κύριος. Πρέπει να ξεπεράσει. Μπορούμε να πείσουμε τους Έλληνες συμπολίτες μας να φύγουν από αυτή την παθητικότητα. Ευγένεια, αλλά η πλειοψηφία αυτή με ευγένεια την ψήφο του την έριξε εκεί που την έριξε. Τι να του κάνω εγώ την ευγένεια? Δεν θα κάνουμε υπολογισμό. Δεν θα κάνουμε. 38%. Μπορείς αυτό το 38% να το συγκεντρώσεις, να το κάνεις συλλογικότητα, να έρθεις στο μαραθώνα, να έρθεις στα προπήλαια που έχει και πανεπιστημιακό άσυλο εκεί πέρα, και όχι στο Σύνταγμα που θα σου επιτεθεί ο καθένας. Να έχεις απέναντι τις τράπεζες από τα προπήλαια που θέλουν να πάρουν 50 δισεκατομμύρια. Ας είχε ρευστό σε νέο εθνικό νόμισμα η Ελλάδα 50 δισεκατομμύρια και θα δεις πως η αγορά η ελληνική θα ανέπνεε. Πιστεύω ότι για να αναπτύξουμε αυτή τη συλλογικότητα
εκ παραλλήλου ο σχεδιασμός. Έτσι. Χρειάζεται το πολιτικό κοινωνικό κίνημα συν το... Πιστεύω, για να μαζευτεί ο κόσμος πρέπει να αποκτήσει συνείδηση της πράξης. Και τη συνείδηση αυτής της πράξης την περιγράψετε πάρα πολύ ωραία στα προγράμματα που είπατε εν συντομία. Αυτά τα προγράμματα τα θέλουμε γραπτά. Να τα διαβάσουμε. Να τα διαβάσουμε και να ξέρουμε ότι θα κάνουμε πρώτα μια βουλή. Μετά θα κάνουμε ένα κόμμα. Μετά θα ζητήσουμε αυτό. Μετά θα ζητήσουμε αυτό. Να απαντήσω σε αυτό. Ένα πλάνο. Να απαντήσω σε αυτό. Ήδη υπάρχει το πλάνο και θα μπει στο Let Me Free. Λοιπόν, και θα γίνει. Είμαστε σε μια διαδικασία να το δημιουργήσουμε. Κάθε ένας να μορφωθεί, να αποκτήσει τη συνείδηση της δράσης. Διαφορετικά θα παρασύρεται από το διπλανό. Σωστά τα λέτε, διότι ο πατριωτισμός μόνο δεν ωφελεί. Γιατί έχεις απέναντι τον αντίπαλο που οι ίδιοι θα σου μιλήσουν για πατριωτισμό και θα σου εμβολήσουν τις ιδέες σου και θα τις διαλύσουν στο τέλος. Και έτσι λειτουργούν το πολιτικό κατεστημένο λησταρχείο, έτσι αναγκάζομαι να χρησιμοποιώ τέτοιους όρους τώρα. Παρόλο πρώην εισαγγελέας. Λοιπόν, έτσι σκέφτεται. Όταν βλέπεις στο παραένα να νομοθετούν και να κάνουν νόμους δόλιους, να σου αφαιρέσουν την περιουσία σου, να σε κάνουν ήλωτα και να σέρνεσαι για να πας να τους παρακαλάς μετά στα πολιτικά τους γραφεία, παρακαλώ. Πάρε τηλέφωνο το δικαστή τάδε για να με αθωώσει στο ποινικό. Ή έκανα προσφυγή στο διοικητικό δικαστήριο για το φόρο που μου έβαλε ο έφορος, να γίνει δεκτή η προσφυγή μου και να μην μου πάρουν το φόρο. Άκου να δεις που φτάνει ο κόσμος, να πω. Αντί να βγει μπροστά και να φωνάξει. Σου στερήσαν και την περιουσία σου και δεν το κατάλαβες. Αυτή τη στιγμή όμως όχι τόσο η περιουσία όσο η Ελλάδα μου ανοίξει εμένα και στην παιδιά μου. Μιλάω. Μετανάστες στη Γερμανία πήγατε γιατί σας στέρισαν την περιουσία σας εδώ στην Ελλάδα και θα σας το αποδείξω. Γιατί στη Γερμανία πήγατε να δουλέψετε και να φτιάξετε ένα εισόδημα, να μπορείτε να ζήσετε, να αντιμετωπίσετε και την καθημερινότητά σας και να βάλετε 5 ευρώ στην άκρη για να μπορέσετε να ζήσετε και τα παιδιά σας και να τα σπουδάζετε ή να τους πάρετε βιβλία, τετράδια κλπ. Η περιουσία, η μικρή, έστω και μικρή, συνάπτεται με το θέμα αξιοπρέπειας. Την αξιοπρέπεια και την περιουσία σου έχεις δικαίωμα να την προστατεύεις σε αυτό που λες πατρίδα. Υπεράνω όλων βέβαια η πατρίδα και μετά η οικογένεια και εσύ και η περιουσία σου. Λειτουργεί έτσι όμως το σύστημα που σου αφαιρεί πρώτα, πρόσεξε, την περιουσία σου, σε καθυλώνει, σε αφήνει αμόρφωτο για να μην μπορείς να καταλάβεις τι είναι και η πατρίδα σου. Είναι σπουδαγμένα όλα αυτά. Να σας δώσω να καταλάβετε. Στις πολιτικές επιστήμες, έχω τελειώσει και πολιτικές επιστήμες, διδασκόμασταν Αριστοτέλη. Και διδασκόμασταν και πολιτικά σύγκριση πολιτικών συστημάτων. Και πώς διαμέσου των συνταγμάτων μελετούσαμε τα συντάγματα και βρίσκαμε τα τροτά του σημεία. Εδώ οι μάγκες αυτοί, Βενιζέλ κλπ, βρήκαν τα τροτά σημεία του ελληνικού συντάγματος. Γι' αυτό θέλει αναθεώρηση ή με νέα συντακτική βουλή. Νέο σύνταγμα, γιατί έχει φοβερά τροτά και τα φτιάξανε επίτηδες. Και το άρθρο 86, να μην τους τιμωρούν, έτσι, το φτιάξανε έτσι. Είναι τα τροτά του συνταγματικού δικαίου, να σας γράψω. Έλεγε ο Αριστοτέλης ότι η τύραννη και η αυλή της τυραννίας βάζει φόρους και απορροφά τις περιουσίες των πολιτών. Απορροφά. Πράγμα που συμβαίνει σήμερα. Το βλέπουμε σήμερα. Και ασχολείται με άλλα θέματα, δήθεν κάποια δημόσια έργα, για να απορροφά την προσοχή ότι προσφέρει και κοινωνικό έργο. Είναι οι παγίδες του συστήματος. Έχεις την εξυπνάδα να τα αντιληφθείς. Όσο πάτε πέρα στην ιστορία,
χωρίς έναν ηγέτη δεν κάνετε τίποτα. Οτιδήποτε ξεκίνησε χωρίς ηγέτη τελείωσε. Να σας πω κάτι. Και για τα πολλά ωραία αυτά που είπατε, θέλω να μου πείτε πώς θα πάρετε την εξουσία για να πραγματοποιήσετε αυτά τα δράση. Χωρίς γενική απάντηση να επιβάλλουμε την Βουλή μας, την άτυπη Βουλή να γίνει. Πώς θα πάρετε την εξουσία. Πώς. Σας το είπα και δεν το καταλάβατε. Εάν δεν τρέξουν εκ παραλίλου και το κοινωνικό πολιτικό ρεύμα που εκδήλωσε ο Μαραθών 2013. Ο Κυριάκος Λαός θα το κάνει αυτό, αδερφέ. Ο Κυριάκος Λαός, όπως έπαιζε και η Χούντα. Λοιπόν, κοιτάξτε, δεν θα κάνουμε ιστορία. Εμείς θα το κάνουμε. Δεν θα κάνουμε ιστορία. Υπάρχουν άλλα δεδομένα. Εμένα μου λέγανε, κύριε Εισαγγελέα, φτιάξτε κόμμα. Ευχαρίστως, λέω, το 2012. Αρχές, Μάρτιος. Και ήμασταν και με αγανακτισμένους είχαμε συγκεντρωθεί. Και μου λέγανε να μπω μπροστά. Πού θα μπω μπροστά, λέω. Σε Ασκέρι. Συγγνώμη δηλαδή είναι αυτό. Οι 30 του Κολοκοτρώνη μπορεί να ήταν οι 30, ήταν οι αρματωμένοι και είχαν στόχο συγκεκριμένο. Εδώ το Ασκέρι τι στόχο έχει. Θα πρέπει να καταλάβει κανείς ότι ζούμε σε μια πολιτεία που έχει κανόνες. Γιατί βγήκαν οι αγανακτισμένοι στο Σύνταγμα. Γιατί παραβιαστήκαν τα συνταγματικά του δικαιώματα από το ήδη υπάρχον Σύνταγμα. Και αυτό το ποδοπάτησαν ακόμα. Παρόλο που είχε τόσα ελαττώματα. Πρέπει λοιπόν να έχεις στόχους. Να ξέρεις να περιμένεις και να έχεις την υπομονή και την ψυχραιμία και το κατάλληλο timing που χτυπάς. Για να χτυπήσεις, θες αυτή τη μικρή συλλογικότητα, η μειοψηφία, να είναι μειοψηφία με κότσια. Συγγνώμη δηλαδή. Μου λέγανε λοιπόν, φτιάξτε κόμμα, να το φτιάξω το κόμμα. Νομικά θέλω 200 άτομα, 200 υπογραφές. Καταθέτω ιδρυτική πράξη στον εισαγγελέα, κάνω και τη δήλωση ότι δεν θα καταλάβω την εξουσία δια της βίας. Ιδού το κόμμα. Νομικά είμαι εντάξει. Και πάω και στην εφορία και κάνω έναρξη κόμματος. Για την οικονομική υποστήριξη και για τον έλεγχο του οικονομικού. Μισό λεπτό. Και τον ερωτώ. Εσύ ως πολίτης, γιατί λες τον εισαγγελέα να φτιάξει κόμμα και εσύ ως απλός πολίτης, εγώ σου δίνω αξία εσένα. Δεν κάθεσαι εσύ να βάλεις υποψηφιότητα και να γίνεις αυτό που θες να πολεμήσεις. Δεν το κάνανε. Δεν το κάνανε. Μισό λεπτό. Και το άλλο. Και πού θα είσαι μετά από 2 μήνες που θα έρθουν και θα σου πούν, ξέρεις, θα σου διορίσουμε το παιδί ή θα σου κάνουμε εκείνο το χατήρι και το άλλο. Γι' αυτό έχουμε έναν αρχηγό, μία πίστη, μία ιδεολογία. Δεν υπάρχουν αρχικοί. Σας το έλεγα. Το πρόβλημα που συναντάει η Ελλάδα αυτή τη στιγμή δεν είναι ο αρχηγός. Να σας το πω ξεκάθαρα. Όποτε πήγε ειλικρινά να βγει αρχηγός, του τραβήξανε το χαλί κατά τα πόδια. Μόνο εκεί που υπήρξε η διαπλοκή εμφανίστηκε αρχηγός διαπλοκής. Γιατί τώρα του τραβήξανε το χαλί κατά τα πόδια. Γιατί αν εμφανιστεί μία κεφαλή μπορούν να κινηθούν τα πράγματα. Χωρίς μία κεφαλή. Μισό λεπτό. Όχι κύριε. Μισό λεπτό για να ολοκληρώσω. Επανέρχομαι σε αυτό που είπα. Εάν δεν υπάρξει συλλογικότητα, πυγμή, η πυγμή έχει 5 δάχτυλα, δεν έχει 1. Για να το δώσω κι εγώ αναλογικό σχήμα και αναλογικό παράδειγμα. Εάν δεν υπάρξει συλλογικότητα στο τι θέλεις, τι ζητάς, θεμελιώδεις αρχές, για να μην λέει ο καθένας το κοντό του και το μακρύ του, δεν μπορείς να προχωρήσεις. Θα σε φάνε λάχανο. Ήδη. Γι' αυτό επιμένω. Εκ παραλίλου. Είχε πολλούς ενδιαφερόμενους όμως στην ψυχή τους και θέλανε. Λοιπόν, κοιτάξτε να δείτε κύριε, ξεκινάει μια τέτοια υπόθεση π.χ. Και εγώ και η κυρία Κρητικοπούλου και εδώ ο κύριος Ζακοβίδης από τη Θεσσαλονίκη και άλλοι εδώ, όχι μόνο εγώ, μισό λεπτό, και άλλοι. Η ελληνική κοινωνία είναι έτσι φτιαγμένη. Σας την έδωσε την απάντηση ένας κύριος. Πήγα στην εφορία που έρχεται ο φορολογικός μονάρχης πάνω από το κεφάλι σου, ο φεουδάρχης με τη φορολογία, και σου λέει
απαιτητικοί, αδιάφοροι στο πρόσωπο. Μπορείς να το αλλάξεις αυτό? Τότε και ένας αρχηγός μπορεί να κάνει τη δουλειά. Μιλάτε μεταξύ σας, παιδιά. Κάνανε καφενείο, παρακαλώ. Αυτό θέλω να πω, μέσα από την πάτη την οποία κάνουμε και τις ενώσεις τις οποίες κάνουμε, θα εμφανιστούν και αυτοί οι οποίοι έχουν κάποια προσόντα. Αυτό το οποίο θέλω να πω είναι το εξής. Γιατί πάντοτε παρακολουθώ τώρα πολλά χρόνια, μιλάμε οικονομικά, μιλάμε δημοκρατικά, αλλά αυτή τη στιγμή η Ελλάδα κινδυνεύει άμεσα κινδυνεύει από 50.000 κανάλιστος. Αυτή τη στιγμή ο Μουτσεκά κάνει εισβολή στα Τρίκαλα και παίρνει σε ξενοκράτος. Προχθές μια 99 χρονών γερόντισσα ενδιάστηκε διότι οι φυλακές των Αλβανών δίνουν συγχωροπάτια στους βαλιπινίτες με εντολή να βιάζουν, να σκοτώνουν ώστε ο πληθυσμός, ο παρενεθρός πληθυσμός, επομένως έχουν φοβερά προβλήματα. Και μην ξεχνάτε ότι αυτοί οι οποίοι μας κυβερνούν είναι ικανοί να δημιουργήσουν νέα ήμια προκειμένου να μην χάσουν την κυβέρνηση. Επομένως, τι θέλω να πω. Θα πρέπει να πλησιάσει ο λαός στο στρατό. Ο στρατός περιμένει το πράσινο φως. Γιατί επί 39 χρόνια προπαγάνδας κανείς δεν πρόκειται για κανέναν να έχει την τύχη ούτε του Παπαδόπουλου ούτε τίποτε. Θέλετε, κάντε ένα petition, κάντε ένα δημοψήφισμα και μαζέψτε 200.000 υπογραφές και πηγαίνετε απ' έξω και θα δείτε ότι η ηγεσία θα εξαφανιστεί του στρατού και ότι οι στρατιώτες θα έχουν το λαό γιατί καταλαβαίνουν ότι χάνεται η πατρίδα τους. Το άλλο το οποίο είπατε για τις ενώσεις, έχω κάνει μελέτη γιατί δεν μπορούν να ενωθούν όλες αυτές οι μεγάλες και μικρές ομάδες, διότι υπάρχει πάντα εγωισμός. Γιατί εγώ και όχι αυτός. Και όλοι αυτοί οι αρχηγοί κολλάνε στο δέντρο. Όχι, δεν θα έχουν τέτοιο νόμιμα, δεν έχουμε 5-6 απαράβατους ώμους να σώσουμε την πατρίδα. Η πατρίδα σώζεται από τους πατριώτες. Δεν θα κολλήσουμε στους αρχηγούς. Οι αρχηγοί θα πρέπει αν πράγματι είναι πατριώτες να βάλουν αυτό φωνάζει ότι αυτό λέει. Αλλά προσέξτε, χρειάζεται πολλή οργάνωση. Παρακαλώ. Χρειάζεται πάρα πολλή οργάνωση. Χρειάζεται κέντρα ψυχολογικών επιχειρήσεων. Κατά του τύπου του ελληνικού τύπου, κατά των μέσων των έξω. Χρειάζονται επίσης ομάδες περιφρούρησης που θα μπορούν να βλέπουν ποιο δούριος ύπος μπαίνεις και σου χαλάει, σου αποσπά τον κόσμο. Αυτά χρειάζεται κοινικό μητρό και χρειάζεται και πολιτικό τίποτε. Μην κάνετε Λοιπόν, για να τελειώνουμε. Κύριε Σμυρλή, λοιπόν, μισό λεπτό για να τελειώνω. Συνοψίζω αυτό. Μισό λεπτό. Συνοψίζω, λοιπόν. Συνοψίζω. Είπα στο λόγο μου. Απαιτείται έξυπνη ελληνική ενωτική πολιτική σύμπραξη των απλών Ελλήνων πολιτών. Δεν το είπα τυχαία. Ευχαριστώ πολύ.